Καλημέρα από το χάος. Check the mic and make sure it sound right, boys. It sound right, boys. Διάλειμμα για καφεδάκι. Ναι, πάλι ξεκινήσαμε με δουλειές στο σπίτι, πράγματα που αφήσαμε από χτες. Λένε μην αφήνεις κάτι που μπορείς να κάνεις σήμερα για αύριο. Βέβαια υπάρχουν και μέρες που ενώ μπορείς να τα κάνεις, δεν θέλεις να τα κάνεις. Και ίσως είναι και καλύτερα να μην τα κάνεις. Θυμάστε στο προηγούμενο βίντεο που σας είπα ότι τελευταία λαχανιάζω πολύ? Βέβαια είχε επιδεινωθεί και λόγω της αρρώστιας, αλλά όπως και να έχει λαχανιάζω και είναι κάτι που δεν μ' αρέσει. Και είπαμε ότι όταν δεν μας αρέσει κάτι, το φυσικό επόμενο είναι να το αλλάζουμε. Και τι έκανα εγώ γι' αυτό? Εδώ και αρκετές μέρες, μη σας πω από τις αρχές του χρόνου, έχω ελαττώσει την κακή μου τη συνήθεια στο μισό. Θέλω να φτάσω κάποια στιγμή σε ένα μικρότερο ποσοστό. Δεν ξέρω αν θέλω να το κόψω τελείως, για να είμαι ειλικρινής, αλλά θέλω να το ελαττώσω ακόμα περισσότερο. Και φυσικά ξεκινήσαμε μαζί με την Αλεξάνδρα κάθε απόγευμα με το που σχολάει. Βρήκαμε την ώρα που βολεύει και τις δύο να βγαίνουμε έξω για περπάτημα ό,τι καιρό και αν έχει. Είτε καλό όπως αυτές τις μέρες, είτε κρύο, αέρα, ίσως και βροχή. Αυτό βοηθάει ναι μεν και στην υγεία μας και ιδιαίτερα και με τη μέση μου και γενικότερα στο σώμα μας να κουνιόμαστε, αλλά εκτός από αυτό έχουμε δει και άλλες φορές, γιατί το κάναμε παλιά και το είχαμε σταματήσει και δεν μας άρεσε, γι' αυτόν τον λόγο και το ξαναξεκινήσαμε. Βλέπουμε ότι μας βοηθάει στο να εκτονωνόμαστε, ειδικά μετά τη δουλειά της η Αλεξάνδρα χρειάζεται χρόνο λίγο, να φύγει λίγο η υπερένταση της δουλειάς και φυσικά να περάσουμε και λίγο χρόνο μαζί οι δυο μας, γιατί αυτό είναι κάτι πολύ διαφορετικό, το να πάμε να περπατήσουμε οι δυο μας με το να βγάλουμε βόλτα τα σκυλάκια. Τα σκυλάκια θα βγουν 3 φορές την ημέρα, πρωί, μεσημέρι, βράδυ, και θα πάμε όλη η οικογένεια με το ρυθμό από τα μικρά. Θα χαλαρώσουν, θα κάνουν την ανάγκη τους, θα μυρίσουν, θα συναναστραφούν με άλλα σκυλάκια, όσα βέβαια συμπαθεί η Λούνα. Αλλά την ώρα που θα πάω εγώ και η Αλεξάνδρα για περπάτημα, θα πάμε όντως να περπατήσουμε στο δικό μας ρυθμό, θα πούμε τα νέα της ημέρας, θα συζητήσουμε ήρεμα και ωραία, γιατί η ένταση μας βγαίνει στο περπάτημα και όχι στο λόγο,
Και έτσι είμαστε και πιο ήρεμες για το υπόλοιπο της ημέρας, να κάνουμε κάποιες δουλειές στο σπίτι ή να καθίσουμε να δούμε τηλεόραση. Ή αν δεν θέλουμε να δούμε τηλεόραση, να ασχοληθεί η καθεμία με ό,τι της αρέσει. It sound right, boy. Αλεξάνδρα, Ναι. επειδή κάποια πράγματα δεν μ' αρέσουν και τα αλλάζω, Οκ. τι κάνουμε κάθε απόγευμα εγώ και εσύ? Πάμε για περπάτημα τα δυο μας. Δες τι ωραία που είναι. Είναι, κουκλίστηκα, δείξε εκεί. Δείχνω εμάς εκεί. Δες, στο ηλιοβασίλευμα. Έτσι, έτσι. Ρομαντικές βόλτες. Ναι, γιατί είμαστε και ρομαντικές ψυχές. Σου βγήκαν τα μάτια. Κάθε απόγευμα περπάτημα με την κυρία μετά τη δουλειά. Το δεύτερο πράγμα που έκανα παλιά και το σταμάτησα και δεν μου αρέσει που το σταμάτησα και θέλω να το αλλάξω, να το ξαναξεκινήσω, είναι το ότι έγραφα ημερολόγιο. Βέβαια το ημερολόγιο μου συνεχίζω και το γράφω κάθε μέρα, με βοηθάει. Είναι ο τρόπος να συζητάω εγώ με τον εαυτό μου, να βλέπω τι έγινε μέσα στη μέρα, να βλέπω τι μου άρεσε, τι δεν μου άρεσε και περισσότερο το τι νιώθω με αυτά που έχω κάνει μες στη μέρα μου. Είχα ξεκινήσει πριν 1-2 χρόνια περίπου να το εμπλουτίζω το ημερολόγιό μου για να με βοηθήσει λίγο να κάνω περισσότερα πράγματα. Και αυτό είναι, είχα αποφασίσει να κάνω κάτι διαφορετικό κάθε μέρα ή έστω μέρα παραμέρα όποτε μπορούσα, αλλά πολύ συχνά το είχα βάλει ως στόχο να γίνεται κάθε μέρα, να κάνω κάτι διαφορετικό, να δοκιμάζω κάτι διαφορετικό και να βγάζω μία φωτογραφία. Έχω πολύ καιρό, από τότε δηλαδή σχεδόν που ξεκινήσαμε το YouTube, αυτό το κομμάτι έχει πάει πίσω. Ναι μεν συμβαίνουν πράγματα, βάζω πράγματα, αλλά έχω αφαιθεί τις μέρες που κάθομαι και μοντάρω. Πέφτω με τα μούτρα δηλαδή στο μοντάζ, πέφτω με τα μούτρα στη δουλειά, ας το πούμε έτσι, και ξεχνιέμαι. Και έτσι χάνω λίγο την ισορροπία μου και αφήνω πράγματα να πάνε πίσω. Αυτό το κομμάτι θέλω να το αλλάξω πάλι. Υπάρχει χρόνος για όλα, στη δική μου περίπτωση. Μπορώ να έχω και το χόμπι του YouTube και μπορώ να έχω και χρόνο για τις δουλειές του σπιτιού μου και μπορώ να έχω και ελεύθερο χρόνο για να κάνω έστω και κάτι ακόμα. Οπότε νομίζω ότι χρειάζομαι να τα βάλω λίγο κάτω, να πάρω λίγο χρόνο, να οργανώσω το χρόνο μου και θα δω, είμαι σίγουρη ότι θα ξαναεπιστρέψω σε αυτό που θέλω. Το ημερολόγιό μου. Εδώ έχω ένα σκασμό σημειωματάρια. Έχω της ημέρας το τι έχω να κάνω. Το ημερολόγιό μου, θα σας δείξω λίγο. Εδώ που έκανα το κουτάλι μου, εδώ που άρχισα να κάνω τον Άνω, να βάζω και τα thumbnails για να τα έχω. Το τελευταίο καιρό νομίζω ότι πιο πολύ με τα χόμπι
βάζω πράγματα και επειδή έχω κατασταλάξει και έχω ήδη το χόμπι της ξυλογλυπτικής, μου παίρνει πολύ χρόνο αυτό, ενώ θα μπορούσα να περιορίσω, όχι να περιορίσω, αλλά να κάνω κάποια πράγματα διαφορετικά στο χρόνο και στη μέρα μου. Ένα βιβλιαράκι με πράγματα που θέλω να κάνω και πώς θέλω να τα οργανώσω, πιο πολύ είναι για τα βίντεο, και ένα σημειωματάριο που είναι πάντα μαζί μου σε περίπτωση που μου έρθουν τρελές ιδέες. Λέμε τώρα. Και νεροχύτη σωστά και η κουζίνα μας τακτοποιημένη και τα πιάτα στη θέση τους και τα λερωμένα και τα πλημμένα. Αχ, τα μωρά λιάζονται και τι σας έλεγα, τώρα λογικό λαχάνιασα και μέσα σε μία ώρα το χάος μπορείς να το αποκαλείς σπίτι. Χαίρομαι. Είμαι πολύ χαρούμενη αυτή τη στιγμή. Λοιπόν, τζουρίτσα καφέ μπορώ? Μια τζουρίτσα καφέ μπορώ. Και θα σας πω και το τελευταίο για σήμερα. Πράγμα που θέλω να αλλάξω στη ζωή μου. Για σήμερα έχουμε κι άλλα. Ένα βήμα τη φορά. Στράτα, στρατούλα. Δεν τα κάνουμε όλα μαζί. Μα τα κάνεις όλα μαζί μπουκώνεις. Και στην τελική ο σοφός λαός μας τι μας λέει? Όποιος βιάζεται σκοντάφτει. Για κάποιο λόγο τα λένε αυτά. Βλέπω και τον Τζαρλίτο, τα αγόρι μου. Και την Μπουμπού. Την Μπουμπούκα εδώ. Γιατί το πόδι είναι όρθιο? Θες να πεις κάτι? Σήκωσε το πόδι σου. Θες να μιλήσεις? Έχεις να πεις κάτι στη μαμά? Όχι ψυχή μου. Άντε κατέβασε το ποδαράκι. Για να μην νομίζετε ότι τα σκυλιά μου δεν είναι άρτια εκπαιδευμένα. Άρτια εκπαιδευμένα. Έχω και τους 3 αποτυχημένους νάνους εκεί. Αλλά σήμερα δεν είναι μια μέρα για ξυλογλυπτική. Και θα σας πω γιατί. Γιατί συνδέεται με αυτό που θέλω να αλλάξω. Υπομονή βρε παιδιά, υπομονή. Είπαμε. Όποιος βιάζεται σκοντάφτει. Και ενώ τελείωσα τις δουλειές μου σχετικά νωρίς,
Βέβαια θα μου πεις Αντιγόνη, εσύ να μαγειρέψεις κιόλας. Ναι, θα μαγειρέψω. Και θα έχω και άλλα πράγματα να κάνω. Αλλά το συνηθισμένο μου και η βόλεψή μου θα μου έλεγε αυτή τη στιγμή ότι τελείωσα τις περισσότερες δουλειές, θα καθίσω 1-2 ωρίτσες να δω τηλεόραση ή να χαζολογήσω λίγο στο YouTube ή στο Instagram, θα πιω τον καφέ μου και μετά σιγά σιγά θα σηκωνόμουν να μαγειρέψω. Έλα όμως που αυτό θέλω να αλλάξω, ιδιαίτερα τις μέρες που είναι χαρά Θεού. Χαρά Θεού έξω, χαρά Θεού. Αν έβρεχε θα έλεγα θα ασχοληθώ λίγο με την ξυλογλυπτική μου. Αλλά θα είναι κρίμα από τη στιγμή που έχει τόσο ωραίο καιρό και έχει ζέστη σήμερα εντωμεταξύ. Θα ήταν κρίμα να μην εκμεταλλευτώ αυτή την ευκαιρία και να φανταστείς ότι σήμερα έβγαλα πρώτα τη Λούνα βόλτα. Κάναμε ωραία βόλτα με τη Λούνα. Μετά έβγαλα τον Τζάρλι βόλτα. Κάναμε ωραία βόλτα και με τον Τζάρλι. Κάναμε έτσι, περάσαμε λίγο ποιοτικό χρόνο μαζί και με τα σκυλάκια ένα-ένα ξεχωριστά και απολαύσαμε την ηλιόλουστη αυτή ημέρα στο ξεκίνημά της. Αλλά δεν θέλω να καθίσω να ασχοληθώ με κάτι άλλο αυτή τη στιγμή. Θέλω να αρπάξω αυτή την ευκαιρία και από εδώ και πέρα να αρπάζω κάθε ευκαιρία που θα έχει ωραίο καιρό και ήλιο, γιατί εδώ που είμαστε δεν έχει τόσο συχνά, και να βγω έξω να περπατήσω λίγο μόνη μου και μόνη μου χωρίς τα σκυλάκια. Θα πάρω εσάς μαζί μου όμως, θέλετε? Πάμε λίγο να χαρούμε την ζέστη και τη φύση. Δεν θα κάνουμε πολύ, έτσι κι αλλιώς έτσι μια βολτίτσα στο τετράγωνο. Φύγαμε.
γεράκια εντυπωσιακά. Έχουμε πολλά εδώ. Άκου εκεί τηλεόραση και κινητό. Απλά. Φωτοσύνθεσα. Έσκασα. Και με κοντομάνικο να βγαινα. Πάλι ωραία θα ήτανε. Πάμε μέσα. Μες στα μπουμπούκια. Καλώς τα. Γεια σας. Τι κάνετε? Ναι, θα ξανανοίξει η μάμα τα παράθυρα τώρα που είναι εδώ. Για σταματήσουμε λίγο. Γεια Λούνα. Τι ωραία. Πω. Αν δεν ήμουν μόνη μου έξω και ήμουνα με την Αλεξά, σίγουρα θα καθόμασταν περισσότερο. Τώρα ποιον μυρίζει, Λούνα? Δεν κρύβεται τίποτα εκεί μέσα. Δεν είδα είδα τη Μίμη. Χαιρετίσματα έχετε από τη μαμά της και από την ίδια. Εντάξει. Μην τολμήσουμε και χαϊδέψουμε άλλο σκυλάκι. Τζουτζούκο μου. Όχι, ο τζουτζούκος μου. Άλλος ζηλιάρης από εδώ. Άλλος ζηλιάρης από εδώ. Τα αγόρι μου το όμορφο. Και έτσι που λέτε, δεν θέλω να αφήσω ούτε μία ηλιόλουστη μέρα να πάει χαμένη, έστω να βγω και 5 λεπτά έξω. Ωραία όλα τα χόμπι μας που έχουμε ξεκινήσει και τα πάμε καλά, αλλά είναι χόμπι για μέσα στο σπίτι. Και τέτοιες μέρες είναι κρίμα να κλείνεσαι μέσα. Έστω και 5 λεπτά, έστω και μετά τη δουλειά και με τα παιδιά και με τα σκυλιά. Όποιος μπορεί να το κάνει και του δίνεται η ευκαιρία, ας το δοκιμάσει. Γέμισα μπαταρίες. Μπαταρίες! Τα μικρά τρώνε και εγώ έχω ακόμα χρόνο, είναι πολύ νωρίς, οπότε θα καθίσουμε να πούμε δύο πράγματα ακόμα. Είδα ότι σας άρεσε που επέστρεψα. Και εμένα μ' άρεσε. Εμένα μ' άρεσε λίγο περισσότερο. Και που επέστρεψα και που πλέον είμαι υγιής και μπορώ να κάνω πράγματα. Και από τη στιγμή που μπορώ να κάνω πράγματα,
πρέπει και να το εκμεταλλευτούμε. Ό,τι σου δίνεται, καλό είναι να το εκμεταλλεύεσαι, γιατί τις περισσότερες φορές πιστεύω ότι γκρινιάζουμε ενώ επιλέγουμε να μην κάνουμε και να μην πράττουμε και μας φταίνε στο τέλος οι άλλοι. Λίγο να κοιτάξουμε μέσα μας, λίγο να αφήσουμε κάποια πράγματα στην άκρη, λίγο να βάλουμε κάποιες προτεραιότητες στη ζωή μας και πολλά μπορούμε να αλλάξουμε. Δεν είναι τίποτα οι αλλαγές. Όπως είπα, δεν έχουν όλοι το προνόμιο ή την πολυτέλεια που έχω εγώ να έχω περισσότερο χρόνο. Θα μου πεις, και εγώ μπορεί να μην το είχα και να έβαζα ως προτεραιότητά μου τη δουλειά, ιδιαίτερα όσο ήμουν στην Ελλάδα που δούλευα καθημερινά, αλλά πλέον βλέπω ότι είναι θέμα προτεραιοτήτων και πιστεύω ότι είναι εύκολο να ξεχωρίσεις το τι σου αρέσει και τι δεν σου αρέσει και ό,τι σου αρέσει να το κρατήσεις και ό,τι δεν σου αρέσει να το αλλάξεις. Θα μου πεις, Αντιγόνη, έχεις φτάσει και σε αυτήν την ηλικία άνω των 40 που το μυαλό αρχίζει και δουλεύει διαφορετικά, έχεις ζήσει και 5 πράγματα παραπάνω, δεν είναι θέμα ηλικίας. Εγώ αυτό που βλέπω και αυτό που θέλω, και γι' αυτό μπαίνω και στη διαδικασία να αλλάζω και να ψάχνω, να βλέπω, να ψάχνω τον εαυτό μου για να δω, όχι να δω, να το γνωρίσω καλύτερα. Κοιτάω να έχω χρόνο για να γνωρίσω τον εαυτό μου. Η καθημερινότητα τρέχει, οι δουλειές, μην πείτε ότι σας το είπα εγώ, αλλά δεν τελειώνουν ποτέ. Ποτέ. Πάντα κάτι θα βρεθεί. Τι να σας πω, πάντα θα βρεθεί. Οι δουλειές δεν τελειώνουν ποτέ σε ένα σπίτι. Συν η δουλειά που φέρνει τα προς το ζήν. Αλλά την ισορροπία τη χρειαζόμαστε. Εγώ τη χρειάζομαι την ισορροπία ζωής και εργασίας. Γιατί και το νοικοκυρά δεν είναι εύκολο. Δεν είναι εύκολο που νομίζαμε ότι η μαμά μας και η γιαγιά μας δεν κάνανε τίποτα, γιατί έτσι μας το μάθανε, ότι μόνο αυτό που φέρνει χρήμα στο σπίτι θεωρείται δουλειά και όλα τα άλλα είναι πίσω. Δεν είναι λίγο να έχεις έναν άνθρωπο να σε φροντίζει και ας μην πληρώνεται με άλλον τρόπο που μπορείτε να τον βρείτε αυτόν τον τρόπο πληρωμής. Έτσι. Λοιπόν, για να μην μακρηγορώ, είπαμε οι δουλειές δεν τελειώνουν ποτέ, τα βάσανα δεν τελειώνουν ποτέ, οι υποχρεώσεις δεν τελειώνουν ποτέ, έτσι είναι η ζωή, αλλά για να μην ξυπνήσω, επειδή εγώ δεν θέλω μια μέρα να βρεθώ, πώς να το πω, θα το πω στο νεκροκρέβατό μου και να πω ότι εκτός από δουλειά και από λεφτά και από υποχρεώσεις δεν έζησα τίποτα άλλο. Όπως επίσης δεν θέλω να φτάσουμε στην ηλικία της σύνταξης για να αρχίσουμε να ζούμε τη ζωή μας. Γιατί ποτέ δεν ξέρεις. Λες σήμερα είσαι, αύριο δεν είσαι. Τέλος πάντων, δεν θα σας μαυρίσω την ψυχή. Δεν θέλω πραγματικά, δεν θέλω. Και δεν θέλω και εγώ να μαυρίζω την ψυχή μου. Θέλω απλά οι ευκαιρίες που παρουσιάζονται μπροστά μου να τις εκμεταλλεύομαι. Να βγω από αυτή τη ζώνη της βόλεψής μου, γιατί είναι βόλεμα ο καναπές, είναι βόλεμα η τηλεόραση, είναι βόλεμα το ίντερνετ, είναι βόλεμα να βρεις ένα χόμπι πάλι μέσα στο σπίτι σου. Μπορεί να είναι ωραίο, δημιουργικό και να περνάς την ώρα σου, αλλά είναι και αυτό ένα βόλεμα σε κάποιες περιπτώσεις. Όπως σήμερα που η μέρα είναι χαρά Θεού έξω, θα ήταν βόλεμα να κάτσω να ασχοληθώ με την ξυλογλυπτική μου ή τη ζωγραφική μου. Θα μπορούσα να τα συνδυάσω, ναι,
να φτάσω σε αυτό το επίπεδο να παίρνω το ξύλο ή να πάω να βρω ένα ξύλο έξω και να έχω το μαχαιράκι μου μαζί και να σκαλίζω. Θα μπορούσα επίσης να συνδυάσω τη ζωγραφική, να πάρω ένα μπλοκ και το μολύβι μου μαζί και να καθίσω να περάσω κάποια ώρα έξω. Παρ' όλα αυτά προτίμησα να πάρω εσάς λίγο μαζί μου, να περπατήσω, να δω το μπλε του ουρανού, γιατί το άσπρο από τα ντουβάρια το βλέπω κάθε μέρα, όλη μέρα, με ή χωρίς ήλιο. Και το άλλο που θέλω να πω για να τελειώνω και να κλείσουμε είναι ότι φυσικά όλα δεν γίνονται με τη μία, το ξαναλέω. Δεν χρειάζεται να κάνουμε μια ολόκληρη λίστα με αυτά που δεν μας αρέσουν, με αυτά που θέλουμε να αλλάξουμε, με τις συνήθειες που θέλουμε να αποκτήσουμε. Ναι, πάρτε λίγο το χρόνο σας, σκεφτείτε, γράψτε μερικά. Στην πορεία μπορεί να έρθουν κι άλλα ή στην πορεία μπορεί και αυτά που γράψετε να αλλάξουν. Να δείτε ότι τελικά σας αρέσουν να τα κάνετε. Και ένα βήμα τη φορά. Δοκιμάστε. Εγώ ξεκίνησα αυτή τη φορά, αυτό το βήμα, το πρώτο, ήταν να βγω έξω περισσότερο, ιδιαίτερα αυτή την εβδομάδα που είχε πάρα πολύ ωραίο καιρό και η άνοιξη αρχίζει σιγά σιγά και μας χτυπάει την πόρτα, να βγω περισσότερο έξω, να περπατήσω και μόνη μου και με την Αλεξάνδρα και με τα σκυλάκια, που αυτό δεν είναι προαιρετικό, είναι υποχρεωτικό, αλλά ένα βήμα τη φορά. Αυτό το βήμα ήταν αυτή την εβδομάδα και θα το συνεχίσουμε και την επόμενη και θα βλέπουμε μαζί πώς θα πηγαίνει και θέλω να μου λέτε και εσείς τι είναι αυτό που θέλετε να αλλάξετε. Βρείτε ένα, τουλάχιστον να σας κάνω να μπείτε στη διαδικασία, να βρείτε έστω και ένα πράγμα. Θέλω να βρείτε ένα πράγμα που δεν σας αρέσει, που έχετε στη ζωή σας, που κάνετε, μια κακιά συνήθεια ας πούμε, και θέλετε να την αλλάξετε. Θέλω να σας κάνω έστω να πάρετε 5 λεπτά εδώ μαζί μου, να σκεφτείτε και να μου πείτε τι θα αλλάζετε εσείς. Την άλλη εβδομάδα ίσως έχουμε κάτι άλλο που θέλουν να αλλάξουν. Ξέρετε, οι συνήθειες χτίζονται με υπομονή και επιμονή. Αν κάνεις κάτι κάθε μέρα, κάποια στιγμή, οι περισσότεροι λένε εκεί στο μήνα, λίγο μετά από ένα μήνα, αυτό αρχίζει και γίνεται η ρουτίνα σου. Και έτσι θα αρχίσουμε να χτίζουμε ωραίες ρουτίνες, ωραίες συνήθειες. Εσείς παρέα με μένα. Δεν θα πω τίποτα άλλο. Εύχομαι να σας έδωσα ωραίες εικόνες και ωραίες ιδέες ή γενικότερα ιδέες. Έτσι λίγο μια σκέψη να περάσει. Έχω πράγματα στο μυαλό μου, αλλά αυτά θα τα πούμε στα επόμενα. Γεια!